Λοιπόν, ήταν απόλαυση του. Και θα αντισταθεί συνέχεια. Είναι απίθανο πράγμα. Εγώ είπα σας ότι να αντιστέκεται. Τι ομαλότητα δεν κι ανήκει. Δεν είναι τελευταία φορά εγώ παιδιά. Και επόμενη φορά θα μου κάνω που να δούμε. Τώρα άρχισε. Δεν πάει κοντάρι. Θα αντιστέκεται σιγά σιγά θα πάει κάτω. Ένα, δύο, τρία. Δεν πάει φίλε μου, δεν πάει. Δεν πάει. Δεν πάει. Σιγά σιγά. Παρακολούθα ρε. Θα το απολαύσουμε. Ναι. Πάει με τη μούχη κάτω. Ακούω το. Άρχισε τη μούχη.